Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το Δελτίο Ειδήσεων του COS TV. Τετάρτη, 21 Αυγούστου σήμερα και πάμε να δούμε τους κυριότερους τίτλους επικαιρότητας. Δείτε σήμερα στο Δελτίο Ειδήσεων του COS TV. Ξεκίνησαν οι διορθωτικές αλλαγές στα κολονάκια στη λίμνη Πηλίου με πρωτοβουλία του επαρχείου ΚΟΟ. Ο ιδιοκτήτης του φροντιστηρίου Χατζηνικολάου, Στίβ Χατζηνικολάου, εξηγεί τους λόγους που δεν μπορεί να συνεχιστεί η συστέγαση του φροντιστηρίου με το 3ο Δημοτικό Σχολείο ΚΟΟ. Στην ΚΟΟ, ο υποψήφιος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Μιχάλης Κατρίνης πραγματοποίησε συνάντηση με στελέχη του επιμελητηρίου στην ΚΟΟ. Το Grand Circus Show στην ΚΟΟ. Ενδιαφέρον το δραματοποιημένο ντοκιμαντέρ Όρκος του Ιπποκράτη σε σενάριο σκηνοθεσία του Δημήτρη Βοναπάρτη. Χρυσό μετάλλιο στα 200 μέτρα στην κατηγορία του για τον Κωνσταντίνο Χατζεμανουήλ. Δεύτερη κολυμβητική συνάντηση 12ανσιακών σωματείων από τον Πρωτέα Καλύμνου την Κυριακή 25 Αυγούστου. Με αφορμή το θέμα που έχει προκύψει το τελευταίο διάστημα με τα κολονάκια στη λίμνη Πηλίου, η έπαρχος Κόντινας Βίνου σημειώνει πως η παρέμβαση έγινε με στόχο την ασφάλεια των οδηγών και τονίζει πως κάθε τι καινούριο προκαλεί αντιδράσεις. Όμως η περιφέρεια αφουγκράζεται τις επισημάνσεις και τα παράπονα των επαγγελματιών οδηγών για τις δυσκολίες διέλευσης των βαρέων οχημάτων και έτσι σήμερα τα συνεργεία της περιφέρειας με τις οδηγίες των μηχανικών ξεκίνησαν διορθωτικές αλλαγές στα κολονάκια στη λίμνη Πηλίου. Ερωτηθήσα για τα προβλήματα του επαρχιακού οδικού δικτύου, η κυρία Σβίνου επισήμανε πως σε ορίζοντα πενταετίας θα εφαρμοστεί η μελέτη κυκλοφοριακής μελέτης της ΠΝΑΗ που θα δώσει οριστικές λύσεις σε επικίνδυνα σημεία. Κυρία Σβίνου, αναφορικά με το ζήτημα που έχει προκύψει στις τελευταίες μέρες, με τα κολονάκια που έχουν τοποθετηθεί στη λίμνη Πηλίου, να μας πείτε ποια είναι έτσι η διαδικασία που θα ακολουθεί, μιας και γνωρίζουμε ότι τα παράπονα αυτά έχουν έρθει και σε εσάς προσωπικά και τι κάνει μια αυτοψία στο χώρο εκεί. Θα γίνουν κάποιες αλλαγές τελικά? Είναι καταρχήν να διευκρινίσουμε ότι τα κολονάκια μπαίνουν για την ασφάλεια του οδικού δικτύου και των οδηγών. Είναι ένας πάρα πολύ επικίνδυνος κόμβος που υπάρχει εκεί. Έχουμε πολλές διαφορετικές κατευθύνσεις που μπορούν να πάρουν τα οχήματα. Υπάρχουν οχήματα τα οποία βγαίνουν χωρίς καν να σεβαστούν το stop προκειμένου να μπουν μέσα στο επαρχιακό δίκτυο και άρα θεωρήθηκε απαραίτητο το να γίνουν άμεσα αυτές οι παρεμβάσεις με τα κολονάκια όπως αυτά τοποθετήθηκαν. Και βεβαίως κάθε αλλαγή στην αρχή μας ξενίζει λίγο, αλλά είναι μέχρι να συνηθίσουμε τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει πια να κατευθυνθεί το αμάξι. Αυτά τα κολονάκια οριοθετούν και τον τρόπο που πρέπει να στρίψει κάποιος προς πυλή και τον τρόπο που πρέπει κάποιος να βγει από το πυλή είτε προς τη μία είτε προς την άλλη κατεύθυνση του επαρχιακού δικτύου. Ωστόσο, είμαστε εδώ και βεβαίως θα ακούσουμε και θα προχωρήσουμε σε οποιασδήποτε διορθωτικές παρεμβάσεις βάσει αυτών που έχουν να μας πούν οι επαγγελματίες οδηγίες επιτοπλίστων και επαλαμβάνοντας υπόψη τα βαρέα οχήματα τα οποία θα πρέπει να κινηθούν προς τις κατευθύνσεις αυτές. Και για το λόγο αυτό έσπευσα και εγώ προσωπικά μαζί με την μηχανικό μας, την Ελένη Τιαπόκα, να πάμε επί τόπου και να καταγράψουμε όλες αυτές τις διορθώσεις που θα πρέπει να γίνουν. Και για το λόγο αυτό μάλιστα είχαμε και ένα αρματαγωγό από το στρατό 19 μέτρων προκειμένου να μπορέσουμε να σημειώσουμε οποιασδήποτε διορθωτικές παρεμβάσεις απαιτούνται για ένα τέτοιο όχημα, για τη διέλευση ενός τέτοιου οχήματος που κατά συνέπεια αν θα μπορεί να περνάει άνετα τον αρματαγωγό, τότε φυσικά μπορούν να περνούν και όλα τα υπόλοιπα βαρέου τύπους οχήματα. Όντως καταγράψαμε κάποιες αλλαγές και αυτή τη στιγμή είναι η μηχανικός μας στο σημείο, τη στιγμή που μιλάμε, για να μπορέσουν να γίνουν κάποιες διορθωτικές παρεμβάσεις. Άρα λοιπόν είμαστε εδώ, εννοείται ότι αφουγκραζόμαστε κοντά στους οδηγούς, επαγγελματίες οδηγούς, κοντά και στον πολίτη, προκειμένου να κάνουμε οποιασδήποτε βελτιώσεις απαιτούνται. Οι βελτιώσεις για να λειτουργεί θα γίνει κάποια αφαίρεση κάποιων θα γίνει κάποιο, σημείων. Ναι, 2-3 κολονάκια, ειδικά στην έναρξη της σηματοδότησης θα αφαιρεθούν και θα μαζευτεί λίγο αυτό το δάκρυ το οποίο σηματοδοτεί και τις κατευθύνσεις, θα μικρύνει το πλάτος του, έτσι ώστε να δώσει μεγαλύτερο πλάτος στη δυνατότητα της στροφής. Αυτές οι παρεμβάσεις γίνονται και θεωρώ ότι είναι μια παρέμβαση η οποία ήταν απαραίτητη,
προκειμένου να διασφαλίσει και την ομαλή λειτουργία του συγκεκριμένου κόμβου. Εδώ, σε αυτό το σημείο, να πούμε ότι όλα αυτά γίνονται βάσει μελέτης που υπάρχει. Εδώ εντάσσεται και το όριο ταχύτητας των 50 χιλιόμετρων, που επειδή μου αρέσει να μιλάω πάντα με ειλικρίνεια, και εμένα μου δημιουργεί μια δυσφορία το να πρέπει να πηγαίνω με μέγιστη ταχύτητα 50 χιλιόμετρα στα περισσότερα τμήματα της επαρχιακής οδού. Ωστόσο, να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι αυτό έχει έρθει ως εισήγηση από το Ινστιτούτο Βιώσιμης Κινητικότητας και Δικτύου Μεταφορών. Είναι το ΙΜΕΤ. Το ΙΜΕΤ ανήκει στο Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης. Με το Εθνικό Κέντρο, το ΕΚΕΤΑ, υπάρχει σύμβαση προγραμματική της Περιφέρειας Νοτίου Αιγαίου, έτσι ώστε να γίνει μια διερεύνηση και μια υποστήριξη όλων αυτών των παρεμβάσεων που θα πρέπει να γίνουν για την ασφάλεια του οδικού, για τη βελτίωση μάλλον της οδικής ασφάλειας στο οδικό δίκτυο. Και αυτό είναι για όλα τα νησιά, δεν είναι μόνο για την ΚΟ. Στα πλαίσια αυτής της προγραμματικής σύμβασης γίνονται και λαμβάνονται και αυτές οι αποφάσεις. Πολλοί όμως είναι αυτοί οι οποίοι βγήκαν στη δημοσιότητα και είπαν ότι θα προσφύγουν νομικά, γιατί θεωρούν ότι αυτό δεν είναι σωστό. Και είναι και χωρίς διαβούλευση, κάτι το οποίο και αυτό το επισήμανα. Εμείς σεβόμαστε ότι διαφορετική άποψη υπάρχει και όπως σας είπα, ως πολίτες, όντως ένας τέτοιος περιορισμός μας δημιουργεί. Θα γίνει κάποια αλλαγή εκεί. Είστε τεθειμένοι να το αλλάξετε. Εκεί θα γίνει το εξής. Καταρχήν, εμείς δεν είμαστε ειδικοί. Ακούμε τις απόψεις των ειδικών. Όταν λοιπόν αυτή η εισήγηση ήρθε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κληθήκαμε και το ψηφίσαμε όλοι. Ήταν ομόφωνη η απόφαση. Γιατί? Είναι η απλή λογική του ότι θα το κάνω το εξής απλό παράδειγμα, ότι όταν εμένα ένας γιατρός έρθει και μου δώσει μία θεραπεία, θα σεβαστώ την άποψη του ειδικού που μου δίνει θεραπεία. Δεν θα την αμφισβητήσω, θα την υποστηρίξω. Έτσι λοιπόν και εδώ. Δεν έχω την ειδική γνώση για να αμφισβητήσω αυτό που μου προτείνει ένα Ινστιτούτο, το οποίο έχει καταγράψει ότι η ΚΟΣ είναι αυτός ο τόπος με τα μεγαλύτερα, τα περισσότερα θανατηφόρα ατυχήματα στο οδικό δίκτυο, μεταξύ όλων των περιφερειών της χώρας. Έτσι, όταν λοιπόν υπάρχουν αυτοί οι δείκτες και γίνεται αυτή η πρόταση για ένα τέτοιο σοβαρό θέμα, σίγουρα δεν μπορεί ο καθένας από εμάς να πάρει την ευθύνη πάνω του και να ψηφίσει αποφάσεις αντίθετες από αυτές που του προτείνουν οι ειδικοί. Ωστόσο, θέλω να τονίσω ότι αυτό είναι ένα μέτρο το οποίο θα αλλάξει κάποια στιγμή. Και θα αλλάξει γιατί τρέχει μία άλλη μελέτη, η οποία μάλιστα είναι ύψους 1.400.000 ευρώ, είναι σε διαγωνιστική διαδικασία για όλες τις παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν στο οδικό δίκτυο της επαρχιακής οδού από ΚΟ μέχρι αεροδρόμιο. Όταν λοιπόν θα ανατεθεί αυτή η μελέτη, όπου θα γίνουν και οι προτάσεις και για τους κόμβους και για τις παρεμβάσεις, ας μην ξεχνάμε ότι οι κόμβοι είναι προβληματικοί σε όλο το μήκος επαρχιακής οδού. Και αυτό δημιουργεί πολύ μεγάλες δυσλειτουργίες από κάθε άποψη. Αυτό είναι σε διαγωνιστική διαδικασία. Περιμένουμε να ολοκληρωθεί άμεσα για να ξέρουμε ποιος είναι αυτός που θα αναλάβει την μελέτη αυτή. Και θέλω να ελπίζω ότι στο τέλος της πενταετίας θα έχουν γίνει και οι εφαρμογές που θα μας προτείνει αυτή η μελέτη, έτσι ώστε πια να ξυλωθεί το όριο των 50 χιλιόμετρων που μας ενοχλεί όλους. Δηλαδή, εσείς βλέπετε τα 50 χιλιόμετρα να είναι σε ένα βάθος σε πενταετίας? Πάντως δεν είναι μόνιμο. Δεν είναι μόνιμο, γιατί θα πρέπει να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις. Πριν τις παρεμβάσεις όμως πρέπει να γίνει η στοχευμένη μελέτη, η οποία ολοκληρώνεται, είπαμε, διαγωνισμός και θα βρεθεί ο ανάδοχός της, για να μπορέσουμε πια να προχωρήσουμε στις παρεμβάσεις που θα διασφαλίσουν αυτό το ότι το οδικό μας δίκτυο μπορεί να υποστηρίξει ταχύτητες 70 χιλιόμετρων ή 80 χιλιόμετρων σε κάποια σημεία. Πάνω από 50 χιλιόμετρα λοιπόν, εκεί που έχει μπει το όριο. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, ο εορτασμός του Αγίου Φανουρίου στο σοφρονιστικό κατάστημα ΚΟ, τη Δευτέρα 26 Αυγούστου, αρχιερατικός πανηγυρικός εσπερινός στις 7 το απόγευμα, ενώ την Τρίτη 27 Αυγούστου η αρχιερατική Θεία Λειτουργία στις 7 το πρωί. Στις εξελίξεις σχετικά με τη στέγαση του Τρίτου Δημοτικού περνάμε τώρα.
Ο ιδιοκτήτης του φροντιστηρίου Χατζηνικολάου, Στίβ Χατζηνικολάου, ξεκαθαρίζει τους λόγους που δυσκολεύεται η συστέγαση του φροντιστηρίου του με το τρίτο δημοτικό σχολείο της ΚΟ και επισημαίνει πως αυτά τα δύο χρόνια η οικογένειά του το έχει παραχωρήσει δωρεάν για τη μαθητική νεολαία του Δημοτικού με μοναδική προϋπόθεση να φτιαχτεί το ασύλο, κάτι που δεν έγινε και η οικογένειά του αποφάσισε να λήξει αυτή τη συνεργασία, ενώ ενημέρωσε έγκαιρα το Δήμο της ΚΟ για να βρει λύσεις στο θέμα της στέγασης του σχολείου. Κύριε Χατζηνικολάου, αναφορικά με το τρίτο δημοτικό σχολείο που έχει γίνει πολύ εντόρο αυτές τις ημέρες, εσείς βγάλατε μία επιστολή στην οποία ενημερώνετε ουσιαστικά την ΚΟΑΚΙ κοινωνία για τους λόγους με τους οποίους εσείς δεν επιθυμείτε να συνεργαστείτε, να συνεχίσει αυτή η συνεργασία. Να μας πείτε δύο λόγια αναφορικά έτσι, με αυτό, μιας και γνωρίζουμε ότι και εσείς χρησιμοποιείτε το συγκεκριμένο οίκημα ως φροντιστήριο. Ναι. Ουσιαστικά ο λόγος που βγάλουμε το ιδιωτικό τύπο είναι για να μην χρειάζεται να λέμε τα ίδια και τα ίδια πάλι. Δηλώσαμε ότι ήταν μια προσωρινή λύση που ευχαρίστως για 2-3 μήνες δεχτήκαμε να φιλοξενήσουμε το τρίτο δημοτικό. Οι 2-3 μήνες γίνανε 9 αμέσως, μετά γίνανε 24, δηλαδή γίνανε 2 χρόνια τώρα σχεδόν κλείνουμε από τότε που ήρθε το τρίτο δημοτικό σε εμάς. Και δεν έχει γίνει τίποτα στο ασύλο. Γιατί αυτό ήταν ο μόνος όρος που θέσαμε, ήταν να φτιαχτεί το ασύλο. Το ασύλο δεν φτιάχνεται. Έχουμε κατηγορηθεί και ίσως και δικαίως ότι με αυτή την προσωρινή λύση επαναπαύεται ο Δήμος ή όποιος είναι τέλος πάντων υπεύθυνος και δεν προχωράει, δεν προχωρούν οι εργασίες στο ασύλο. Σας κατηγορούν, δηλαδή, ποιος σας κατηγορεί? Και οι γονείς και οι δάσκαλοι του Τρίτου Δημοτικού και η κοινωνία γενικότερα. Ότι εντάξει, τώρα βρέθηκε αυτή η προσωρινή λύση και δεν φτιάχνεται το σχολείο που πρέπει να φτιαχτεί. Εσείς όμως ως οικογένεια πήγατε να δώσετε μια λύση για να βοηθήσετε τα παιδιά. Να δώσετε μια λύση προσωρινή. Αλλά καταλαβαίνετε ότι και η συγκατοίκηση δεν είναι εύκολο πράγμα, ναι, ούτε για εμάς ούτε για εκείνος. Και θα πρέπει ή να φύγουμε εμείς ή να φύγουν αυτοί. Και αφού είναι δικό μας το κτίριο, δεν μπορούμε να φύγουμε εμείς. Αναγκαστικά θα φύγει το τρίτο. Επειδή έχει γίνει πολλή συζήτηση για το οικονομικό κομμάτι. Ξεκαθαρίσαμε, γιατί ακούσαμε από πάρα πολλούς δικούς μας ανθρώπους που λένε πώς θα παίρνετε νίκη και τι παίρνετε και τα έχετε πάρει κάτω από το τραπέζι και τέτοια. Δεν πήραμε ούτε ένα ευρώ. Η παραχώρηση έγινε δωρεάν, το εξηγούμε αυτό το πράγμα. Και όντως ο Δήμος φαίνεται να έχει την πρόθεση από εδώ και πέρα ίσως να το νοικιάσει, αλλά δεν μας ενδιαφέρει εμάς. Δεν θέλουμε να έχουμε καμία σχέση οικονομική με το Δήμο, δεν θέλουμε να έχουμε καμία επαφή και κανένα νομικό μπλέξιμο και τίποτα τέτοιο. Το παραχωρήσαμε δωρεάν όλη μας την ευχαρίστηση για αυτό το διάστημα που τελικά ήταν μεγαλύτερο από αυτό που υπολογίζαμε και από εδώ και πίσω δεν μας ενδιαφέρει να το νοικιάσουμε. Να το νοικιάσουμε σε ιδιώτη ευχαρίστως, να το νοικιάσουμε στο Δήμο δεν θέλουμε. Είναι όμως δύσκολο, φαντάζεστε και εσείς μέσα σε τόσο πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Δεν είναι μικρό χρονικό διάστημα. Ο Δήμος το ήξερε αυτό από το 2022, ότι έπρεπε να βρει λύση. Για το άδειασμα που του είπαμε, τη μετακίνηση των πραγμάτων του Τρίτου Δημοτικού, τους είπαμε από τον Ιούνιο. Δεν ήταν ξαφνικά ότι πήγαμε 9 Σεπτεμβρίου, γιατί ξέρετε, αν δεν γινόταν όλη αυτή η ιστορία με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μέσα στο καλοκαίρι, θα ερχόταν 9 Σεπτεμβρίου και θα έλεγε ο Δήμος, α, πέφτω από τα σύννεφα. Δεν ξέραμε ότι δεν είχαμε αυτό το κτίριο. Το ξέραν όμως ότι δεν θα το είχαν αυτό το κτίριο. Το ξέραν από τον Ιούνιο. Και ήταν δεδομένο ότι έπρεπε τέλος Ιουνίου να φύγουν από εκεί και να βρουν άλλη λύση. Και δεν έχουν κάνει τίποτα αυτή τη στιγμή. Τα πράγματα, τα θρανία και όλα τα υλικά που έχει το Τρίτο Δημοτικό στην ιδιοκτησία του βρίσκονται στο χώρο σας. Ναι, βρίσκονται στο χώρο μας και αντίστοιχα κάποια δικά μας βρίσκονται σε κάποιον άλλο χώρο που δεν ξέρουμε καν πού είναι. Κάποια έχουν χαθεί κιόλας. Αλλά δεν θέλω να μπούμε σε τέτοιες λεπτομέρειες, ούτε σε κάποιες λεπτομέρειες του γιατί ήταν δύσκολο να συνυπάρχουν τα δύο σχολεία ταυτόχρονα. Είναι μια προσωρινή λύση που δόθηκε και καλώς δόθηκε για ένα μικρό χρονικό διάστημα, αλλά αυτό το μικρό χρονικό διάστημα φαίνεται παγιώνεται ουδέν μονιμότερο προσωρινού και δεν γίνεται αυτό το πράγμα επαόριστον. Και για το τρίτο δημοτικό δεν είναι δίκαιο αυτό το πράγμα. Δηλαδή και κυρίως για αυτούς είναι πρόβλημα το να μην έχουν τη δική τους στέγη και να πρέπει να βασίζονται σε έναν ιδιώτη που θα τους φιλοξενήσει. Μπορεί να βρεθεί ένας άλλος ιδιώτης για τα επόμενα 2 χρόνια, αλλά δεν είναι αυτή η λύση. Πρέπει να βρεθεί μια μόνιμη λύση. Δεν ξέρω ποια θα είναι αυτή, γιατί δεν είναι δουλειά μου να τη βρω εγώ αυτή τη λύση. Σε καθημερινή βάση και τις τελευταίες ημέρες, από τον 15 Αύγουστο μέχρι και χθες, πραγματοποιήθηκαν αεροδιακομιδές ασθενών από τα νησιά της Δωδεκανήσου, μεταξύ των οποίων και παιδιά για επίγουσα νοσηλεία σε νοσοκομεία είτε της Ελευσίνας, είτε του Ηρακλείου Κρήτης, είτε της Ρόδου. Συνολικά σε 5 ημέρες μεταφέρθηκαν 19 άτομα. Σε όλες τις περιπτώσεις στήθηκε αερογέφυρα ζωής για να γίνει διακομιδή των ασθενών με εναέρια πτυτικά μέσα της πολεμικής αεροπορίας και του ΕΚΑΒ. Αλλάζουμε ατμόσφαιρα.
Στην ΚΟ βρέθηκε σήμερα ο υποψήφιος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Μιχάλης Κατρίνης, συνοδευόμενος από τον βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, Γιώργο Νικητιάδη, συνεχίζοντας την επικοινωνία του με τους πολίτες. Στο πλαίσιο των συναντήσεων, ο κύριος Κατρίνης πραγματοποίησε συνάντηση με στελέχη του επιμελητηρίου για ζητήματα που άπτονται της επιχειρηματικότητας. Οι συναντήσεις του υποψήφιου πρόεδρου θα συνεχιστούν στο νοσοκομείο της ΚΟ και στις 8.30 το βράδυ, ανοιχτή συνομιλία με στελέχη και πολίτες της ΚΟ. Κύριε Κατρίνη, βρίσκεστε εδώ στο νησί της ΚΟ και πραγματοποιείτε αυτή τη στιγμή μία επίσκεψη με τα στελέχη του επιμελητηρίου εδώ της ΚΟ. Να μας πείτε δύο λόγια για τον σκοπό της συνάντησής σας. Ναι, στα πλαίσια της επίσκεψής μου εδώ στην ΚΟ συναντήθηκα με τους ανθρώπους της αγοράς, επαγγελματίες, επιχειρηματίες, οι οποίοι έχουν πάρα πολλά προβλήματα παρά την φαινομενική ανάπτυξη που ευαγγελίζεται η κυβέρνηση. Δυστυχώς, οι περισσότεροι επαγγελματίες είναι αποκλεισμένοι από το Ταμείο Ανάκαμψης, από το ΕΣΠΑ, από τον Αναπτυξιακό Νόμο. Επαγγελματίες, επιχειρηματίες που θέλουν να μεταξελιχθούν, να εξυγχρονιστούν, να κάνουν συνέργειες, βρίσκουν ερμητικά κλειστές τις τράπεζες για ένα κεφάλαιο κίνησης. Και όχι μόνο αυτό. Έχουμε και την εγκύκλιο από τον κύριο Πιτσιλή πριν από λίγες ημέρες, που όλοι όσοι χρωστούν πλέον δεν θα έχουν φορολογική ενημερότητα αν δεν έχουν ρυθμίσει τις οφειλές. Και αναρωτιέμαι, και αυτό συζήτησαμε σήμερα με τους ανθρώπους της αγοράς εδώ στην ΚΟ. Όταν χρωστούν 4 εκατομμύρια αφημί σήμερα στην εφορία και έχει ρυθμίσει μόλις το 10%, άρα το υπόλοιπο 90% που δεν μπορεί να ρυθμίσει, γιατί δεν είναι και οι ρυθμίσεις βιώσιμες που προτείνει η κυβέρνηση, θα μείνει εκτός της οικονομίας και της αγοράς, της πόλης και του νησιού. Εδώ λοιπόν, εμείς έχουμε προτείνει 120 δόσεις με 30% κούρεμα για όσους στηρούν τη ρύθμιση. Έχουμε πει να υπάρχει άνοιγμα όλων των προγραμμάτων αναπτυξιακός ΕΣΠΑ σε μικρές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δυστυχώς είναι αποκλεισμένες. Και βεβαίως όλοι αυτοί οι πόροι να διαχειριστούν στην αγορά και όχι σε 370 επιχειρήσεις όλες και όλες στη χώρα. Που προσέξτε, 370 επιχειρήσεις θα πάρουν 17,5 δις δανείων και οι υπόλοιπες 399.000 θα διαπραγματευτούν και αν πάρουν δάνειο με 8% από μία τράπεζα. Άρα, Ελλάδα δύο ταχυτήτων, και εδώ που έχουμε μεγαλύτερα κόστη και δυστυχώς η κυβέρνηση δεν εφαρμόζει το μέτρο του μειωμένου ΦΠΑ, άρα δεν κάνει νησιωτική πολιτική, οι άνθρωποι της αγοράς έχουν ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα και χρειάζονται ακόμα μεγαλύτερη στήριξη αλλά και σοβαρή προσέγγιση στο κομμάτι του επιχειρηματικού. Κοιτάξτε και το γεγονός ότι η ΚΟΣ και όλα τα νησιά της Παραμεθωρίου, παρότι έχουμε και εδώ, ειδικά στην ΚΟ, έχουμε μειωμένο συντελεστή ΦΠΑ, παρόλα τα αυτά όμως και τα καύσιμα αλλά και πολλά άλλα είδη είναι πολύ ακριβότερα σε σχέση με την κεντρική Ελλάδα. Δεν θα έπρεπε να υπήρχε μια νησιωτική πολιτική η οποία να προστατεύει αυτό το και να βάζει κάποια πλαφόν, κάποια όρια, γιατί οι νησιώτες υποφέρουν από αυτήν την ακρίβεια? Μα αυτό ακριβώς λέω, ότι υπάρχει απουσία νησιωτικής πολιτικής. Δεν μπορεί τα νομοσχέδια που ψηφίζονται να μην έχουν αυτό που λέμε ρήτρα νησιωτικότητας. Δεν μπορεί να λαμβάνουν υπόψη ότι εδώ το οτιδήποτε αγοράζεται, διακινείται, που λέτε, είναι πολύ ακριβότερο σε σχέση με την υπηρετική Ελλάδα. Άρα θα έπρεπε να έχει αυξημένη επιδότηση από τον Αναπτυξιακό Νόμο. Πιθανόν σε κάποιες περιοχές που είναι πιο απομακρυσμένες να υπάρχει και φορολογική απαλλαγή για 3 χρόνια για κάποιον που θέλει να κάνει επιχείρηση εδώ στο νησί. Κίνητρα λοιπόν να γυρίσουν τα νέα παιδιά στο νησί ή όσα νέα παιδιά είναι εδώ να αξιοποιήσουν τις περιουσίες τους, να κάνουν επιχειρήσεις, να μπορέσουν να συμβάλλουν και στην παροχή ανασυγκρότησης αλλά και στην οικονομία του νησιού. Τι ελπίζετε εσείς από τις εσωκομματικές αυτές τις εκλογές, μιας και είστε και υποψήφιοι για την Προεδρία του ΠΑΣΟΚ? Κοιτάξτε, είμαι πολύ αισιόδοξος. Βλέπω ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από τον κόσμο να συμμετάσχει στις εκλογές του ΠΑΣΟΚ. Αυτές οι εκλογές είναι η αφορμή για πολλοί κόσμο να επανασυνδεθεί με την παράταξη. Τώρα που ο κύκλος του ΣΥΡΙΖΑ έχει κλείσει, τώρα που ο κύκλος του κ. Μητσοτάκη αρχίζει και ευθύνει με όρους μη αντιστρεπτής θωράς, πλέον ο κόσμος στρέφει τη ματιά του προς το ΠΑΣΟΚ, το οποίο όμως πρέπει να διευρυνθεί, να συνθέσει, να ενώσει ευρύτερες αγωνίες, ελπίδες και προσδοκίες, να φτιάξει μια μεγάλη παράταξη, να το πω έτσι απλά, η οποία θα είναι η επόμενη αυτοδύναμη κυβέρνηση του τόπου για να μπορέσει να κάνει καλύτερη τη ζωή των πολιτών. Χθες το πρωί ενημερώθηκε η λιμενική αρχή της ΚΟ από το ενιαίο Κέντρο Συντονισμού Έρευνας και Διάσωσης του λιμενικού σώματος ότι ένας 58χρονος αλλοδαπός επιβάτης υπήκοος Γαλλίας του κρουαζιερόπλοιου Club Med 2 Σημαίας Γαλλίας
το οποίο έπλεε στη θαλάσσια περιοχή μεταξύ της Καλύμνου και της ΚΟ, έχριζε άμεσης νοσοκομιακής περίθαλψης. Το κρουαζιερόπλοιο κατέπλευσε στο αγκυροβόλιο της ΚΟ και ο 58χρονος αποβιβάστηκε στη στεριά με τη λάντζα του κρουαζιερόπλοιου. Στη συνέχεια διακομίστηκε με ασθενοφόρο όχημα του ΕΚΑΒ στο Γενικό Νοσοκομείο της ΚΟ, ενώ το κρουαζιερόπλοιο αναχώρησε για τον προορισμό του. Αλλάζουμε ατμόσφαιρα. Το Grande Circus Show ήρθε στην ΚΟ. Οι τέσσερις ακροβάτες από τη Ρόδο παρουσίασαν θεαματικά ακροβατικά και ζογκλερικά κόλπα. Ισορροπία σε ποδήλατα με μία ρόδα ύψους 2 μέτρων, σχηνοβασία με απόλυτη ακρίβεια και χειρισμός φωτιάς με μαεστρία. Οι μικροί αλλά και οι μεγάλοι θεατές που πραγματικά κατέκλυσαν το νέο στάδιο ανταγόρας, κατά τη διάρκεια της παράστασης είχαν την ευκαιρία να συμμετέχουν στο σοου, αν και αρκετός ήταν ο κόσμος που περίμενε να δει κάτι διαφορετικό και εξέφρασε τη δυσαρέσκειά του. Καλώς ήρθατε στην απόψηλή μας βραδιά, καλώς ήρθατε στην παράστασή μας, καλώς ήρθατε σε μια βραδιά στο τσίρκο! Κυρίες και κύριοι, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε σήμερα εδώ, σε αυτό το πανέμορφο νησί, παρακαλώ, εδώ στην ΚΟ. Σε αυτό το πολύ όμορφο χώρο, σε αυτή την πολύ όμορφη βραδιά, βλέπω και φεγγαράδα σήμερα, παρακαλώ. Εδώ στο νέο στάδιο Ανταγόρας, σε λίγο θα σας απολαύσουμε. Θα απολαύσουμε ένα θέμα που δεν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε εδώ στην ΚΟ και μας λείπει πάρα πολύ. Grande Circus Show. Πες μας, Παναγιώτη, λίγα λόγια για αυτό που θα δούμε. Λοιπόν, Grande Circus Show θα έχουμε νούμερα με φωτιές, ακροβατικά, ζουγκλερικά, σκηνοβασίες. Οι μικροί μας φίλοι και μεγάλοι θα έχουν την ευκαιρία να ανέβουν στη σκηνή να δοκιμάσουν κάποια πράγματα. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Ναι, θα είναι λίγο διαδραστικό, θα είναι ωραίο. Θα έχουμε φωτιές στο τέλος, προσοχή τα παιδιά κτλ. Ναι. Μια χαρά. Αυτό, γενικά από Ρόδο είμαστε. Ωραία. Είμαστε μια ομάδα 4 άτομα. Η Νατάσα Κατσαρά, Συμφάκης Παναγιώτης εγώ, Μιχάλης Τωμάος και Εμίλιος Κλαδίτης. Είναι κάτι που κάνετε καιρό, είστε έτσι ομάδα και κάνετε αυτή την παράσταση αυτού του είδους. Γενικά ενωθήκαμε, τα παιδιά, ο Εμίλιος και ο Μιχάλης είχαν ήδη ομάδα και κάνουν παραστάσεις χρόνια τώρα. Έχω με την Νατάσα. Τώρα ξεκινάμε, τα τελευταία 5-6 χρόνια κάνουμε ακροβατικά, οπότε ενωθήκαμε, κάναμε μια ομάδα, ένα σοου και βγαίνει αυτό, και βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα. Ναι. Και κάνετε πολλή προπόνηση για να τα καταφέρετε αυτά. Φαντάζομαι πρέπει να κάνετε καλό ζέσταμα, να κάνετε διατάσεις. Ζέσταμα σίγουρα εννοείται. αλλά ναι, προπόνηση κάνουμε όσο μπορούμε. Ναι, ναι, γενικά είχαμε... Θέλει μια προετοιμασία. Ναι, ναι, εννοείται, εννοείται. Ναι. Μετά από την ΚΟ θα πάτε κάπου αλλού? Μετά την ΚΟ, έχουμε κάνει ήδη 2 παραστάσεις στη Ρόδο. Μετά την ΚΟ θα πάμε Κρήτη τέλος της σεζόν, γιατί σεζόν έχουμε ξενοδοχεία, παραστάσεις, σοου κτλ. Οπότε τέλος σεζόν πάμε και Κρήτη. Ωραία. Καλά να σας απολαύσουμε. Καλή επιτυχία να πω. Ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζω να τα απολαύσετε κι εσείς. Like my children.
Τέταρτη ειδική συνεδρίαση λογοδοξίας της για το έτος του 2024 θα πραγματοποιήσει με τηλεδιάσκεψη την Παρασκευή 30 Αυγούστου η Περιφερειακή Αρχή. Η συνεδρίαση θα πραγματοποιηθεί στις 4.30 το απόγευμα και σε αυτήν θα περιληφθούν ως 7 ερωτήματα που θα προέρχονται από τις παρατάξεις της μειοψηφίας και ως 3 ερωτήματα τα οποία θα προέρχονται από την παράταξη της πλειοψηφίας τα οποία αφορούν στα πεπραγμένα της Περιφερειακής Αρχής. Το δραματοποιημένο ντοκιμαντέρ «Ο όρκος του Ιπποκράτη» που γυρίστηκε στη γενέτειρα του θείου προγόνου μας, πατέρα της επιστημονικής ιατρικής, υπό την αιγίδα του τότε Υπουργείου Αιγαίου Νησιωτικής Πολιτικής, επί Υπουργείας Αριστοτέλη Παυλίδη, με σενάριο και σκηνοθεσία του Δημήτρη Βοναπάρτη, που υποδύεται και τον διδάσκαλο Ιπποκράτη, θα προβληθεί σήμερα στις 4 το απόγευμα, αμέσως μετά το δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Μεταξύ των ΚΟ νομογενών που βρίσκονται αυτή την περίοδο στην ΚΟ, την προβολή θα παρακολουθήσει και ο κύριος Κώστας Οικονομίδης, ο οποίος υπήρξε πρόεδρος ΚΟ της Πρισπάνης, υπήρξε πρόεδρος ποδοσφαιρικής ομάδας Ελλήνων της Αυστραλίας, πρόεδρος Παγκοακής Ομοσπονδίας της Αυστραλίας και πρόεδρος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Παγκοακών Συλλόγων. Κύριε Βοναπάρτη, καλησπέρα. Σήμερα προς τιμή των ΚΟΝ αποδήμων που βρίσκονται στο νησί μας, στο κανάλι μας, στο COS TV, θα δείξουμε ακριβώς μετά το δελτίο ειδήσεων το δραματοποιημένο ντοκιμαντέρ «Όρκος του Ιπποκράτη» που γυρίστηκε εδώ, στη γενέτειρα του Ιπποκράτη και είναι δική σας σκηνοθεσία. Πείτε μας δύο λόγια για αυτό που θα παρακολουθήσουμε. Το έργο αυτό το λέμε δραματοποιημένο επειδή δεν βασίζεται πάνω σε ιστορικά γεγονότα αλλά δραματοποιήσαμε κάποια από την γραμματεία του Ιπποκράτη. Μάλιστα. Γιατί στην ΚΟ για τον Ιπποκράτη δεν έχουμε βρει κάτι έβριμα, κανένα αρχαιολογικό έβριμα, ίσως δεν έχουν γίνει κατάλληλα ανασκαφές. Ναι, ναι. Αλλά η γραμματεία, τα βιβλία που έχουν γραφτεί για τον Ιπποκράτη είναι υπεραρκετά για να αντλήσουμε πληροφορίες. Ναι. Και ο όρκος του Ιπποκράτη, επειδή είναι από τα σημαντικότερα έργα του ιδίου, όπως λέμε, 4 έργα δικά του, τα άλλα είναι πέστα των μαθητών του που τα έγραφαν μεταγενέστερα. Ναι, ναι. Αλλά ο όρκος όχι μόνο ότι είναι το σπουδαιότερο από τον Ιπποκράτη, αλλά αποτελεί και μια βασική ηθική αρχή που διαχρονικά ισχύει και διδάσκει την ανθρωπότητα. Μάλιστα. Τώρα για το έργο αυτό, το γυρίσαμε το 2011 τελείωσε, αλλά είχαμε αρχίσει τα γυρίσματα πολύ πιο πριν. Θέλω να σας πω γι' αυτό. Ναι, ναι, πείτε μου. Ναι. Και το σενάριο το έγραψε αυτός που σας μιλά, η σκηνοθεσία και επίσης υποδίωμε και το δάσκαλο Ιπποκράτη. Μάλιστα. Εδώ πρέπει να σημειώσω κάτι. Επειδή για τον Ιπποκράτη δεν είχαμε εμείς που ήμασταν 638 χρόνια σκλαβωμένοι δωδεκανήσι, δεν είχαμε γραμματεία, δεν είχαμε βιβλία. Mm. Αυτά κυκλοφόρησαν μετά. Το 1972 κυκλοφόρησε, ας πούμε, ένα του Δημήτρη του Λιπουρλή, καθηγητή φιλοσοφική Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκη, ο οποίος έγινε αργότερα φίλος μου, ήρθε στην ΚΟ σπίτι μου και μάλιστα μου είπε ότι ζηλεύω Βοναπάρτη που εσύ υποδίδεσε τον Ιπποκράτη. Γιατί εκείνος ήταν ο μεγαλύτερος Ιπποκρατιστής της Ελλάδας. Μάλιστα. Και το έργο αυτό τότε το χρηματοδότησε κατά ένα μέρος το Υπουργείο Αιγαίων Νησιωτικής Πολιτικής επί Υπουργείας Αριστοτέλη Παυλίδη. Μάλιστα. Έτσι και γυρίστηκε. Συμπληρώσαμε βέβαια τα υπόλοιπα εμείς και το γυρίσαμε τον ντοκιμαντέρ αυτό. Βλέπω εδώ ότι μεταξύ των κόνομογενών που βρίσκονται αυτή την περίοδο στο νησί μας είναι και ο κύριος Κώστας Οικονομίδης. Ναι.
η αίτηση που έγινε, ας το πούμε, αίτηση έτοιμα στην τηλεόραση να προβληθεί αυτό το έργο στην ΚΟ. Η τηλεόραση βέβαια το είδε ως υποχρέωσή της και μπράβο της, η δημοτική τηλεόραση. Επειδή βρίσκονται πολλοί ομογενείς μας αυτό το διάστημα στην ΚΟ, άλλοι είχαν να έρθουν 50 χρόνια, άλλοι είχαν να έρθουν λιγότερα. Ο Κώστας Οικονομίδης ήταν πρόεδρος πολλών φορέων ομογενών στην Brisbane, στην Brisbane που βρίσκεται στην Αυστραλία. Ήταν πρόεδρος Παγκουακής Ομοσπονδίας Συλλόγων, πρόεδρος Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Παγκοκός Συλλόγων, πρόεδρος στην Brisbane, πρόεδρος Ποδοσφαιρικής Ομάδας. Ήταν ένας άνθρωπος δραστήριος, δηλαδή που δραστηριοποιήθηκε για την ομογένεια. Προς τιμήν του Κώστα, λοιπόν, του Οικονομίδη και άλλων ομογενών, η δημοτική τηλεόραση προβάλλει σήμερα στις 4 ώρα αυτό το ντοκιμαντέρ των Όρκο του Ιπποκράτη. Σας ευχαριστώ πολύ, πολύ κύριε Βοναπάρτη. Πολύ όμορφο νομίζω είναι αυτό που θα δούμε σήμερα μετά το Δελτίο Ειδήσεων. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και τη Δημοτική Τηλεόραση για αυτή την πρωτοβουλία. Έρχεται το μέτρο για το καλάθι των μαθητών από το Υπουργείο Ανάπτυξης. Πρέπει να εξαντληθούν όλα τα περιθώρια μείωσης του κέρδους στα σχολικά είδη και οι τιμές να είναι καλύτερες. Από πέρσι υπογράμμισε ο Υπουργός Ανάπτυξης Τάκης Θεοδωρικάκος. Για το σκοπό αυτό συγκροτείται το καλάθι με τα σχολικά είδη από τις 28 Αυγούστου έως και τις 15 Οκτωβρίου. Το μέτρο επανέρχεται με το πλαφόν στο περιθώριο μεικτού κέρδους στα βασικά σχολικά είδη να ισχύει έως και την 31η Δεκεμβρίου. Περνάμε σε μία ανακοίνωση από τον ΔΔΕ. Διακοπή ηλεκτρικού ρεύματος λόγω τεχνικών εργασιών στις 23 Αυγούστου, ημέρα Παρασκευή, από τις 8 το πρωί έως τις 2 το μεσημέρι, στο Μαρμαρωτό, Πέριξ, των οδών Μακεδονίας και Σαλαμινομάχων. Και συνεχίζουμε το Δελτίο Ειδήσεων με την ατζέντα εκδηλώσεων στο πλαίσιο των θερινών Ιπποκρατίων. Συναυλία με τα συγκροτήματα Τσιπουρόκ και The Hoodies στην πλατεία Τυγκακίου σήμερα στις 8 το βράδυ. Μια συναυλία με ελληνική ροκ μουσική και διασκευές τραγουδιών της ξένης ροκ σκηνής. Η παρουσίαση των Κοακών σε συνεργασία με τον Φίλιτα την ερχόμενη Παρασκευή στον Άβλιο χώρο του Ιστορικού Λαογραφικού Μουσείου ΚΟ στις 8 το βράδυ. Στην εκδήλωση θα γίνει η παρουσίαση της περιοδικής ιστορικής, αρχαιολογικής και λαογραφικής ύλης έκδοσης του Δήμου της ΚΟ και του Ομίλου. Ο μιλητής ο ομότιμος καθηγητής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Αχιλλέας Κουτσουράδης. Γιορτή κρασιού σε συνεργασία με τον Μορφωτικό Πολιτιστικό Σύλλογο Ασφεντιού Ο Θεόκριτος το Σάββατο 24 του μήνα στο Θεατράκι Ευαγγελίστριας με ώρα έναρξης στις 8 το βράδυ. Παραδοσιακή γιορτή με θέμα το κρασί, με τοπικά εδέσματα, τοπικούς χορούς και ζωντανή μουσική. Συναυλία Σμύρνη Αθήνα Παρίσι σε συνεργασία με το Κέντρο Μουσικών Σπουδών ΚΟ του Τσαμπίκου Καματερού την Κυριακή 25 Αυγούστου στο Ρωμαϊκό 2 ΚΟ με ώρα έναρξης στις 9 το βράδυ. Μια βραδιά με μερικά από τα ομορφότερα τραγούδια του ελληνικού ρεπερτορίου. Συμμετέχουν οι λυρικοί καλλιτέχνης και ηθοποιός Χαρά Καλαντζίδου και ο πιανίστας και ακορντεονίστας Τσαμπίκος Καματερός. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Χθες το απόγευμα πραγματοποιήθηκε η πρώτη συνάντηση των ανθρώπων της ΑΕΛ Αίρου για τη νέα αγωνιστική περίοδο που βρίσκει την ομάδα στην Β' κατηγορία του ομίλου νήσων. Σκοπός της συνάντησης, λίγο πριν την έναρξη της προετοιμασίας, ήταν η συζήτηση των παικτών με την διοίκηση για να ξεκαθαριστεί ο στόχος για τη νέα χρονιά, με την ομάδα και φέτος να έχει στο ρόστερ της αρκετά παιδιά από τις ακαδημίες της. Με 16 ή 17 ομάδες θα γίνει η κλήση στον τρίτο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής. Ο Παναρκαδικός έκανε εθελούσια έξοδο στην Β' κατηγορία της Αρκαδίας, ενώ αμφίβολη είναι και η συμμετοχή της ομάδας του Αιωλικού. Σπουδαία ενέργεια από τον Διγενικό Σκηνού, ο οποίος μετονομάζει το γήπεδο του σε Εμμανουήλ Λιάδη, σε ένδειξη τιμής και αναγνώριση της προσφοράς του αείμνηστου παράγοντα της ομάδας που έφυγε από την ζωή πριν από λίγες ημέρες. Με ανακοίνωσή της στον ΣΕΠ, η ΑΚΑ αναφέρει ότι ψάχνει προπονητή για το ανδρικό τμήμα και τις υποδομές της. Η ανακοίνωση αναφέρει χαρακτηριστικά ο Σύνδεσμος Ελλήνων Προπονητών Καλαθοσφαίρεσης ενημερώνει τα μέλη του πως η ΑΚΑ αναζητά προπονητή για την ανδρική ομάδα και τα τμήματα υποδομής. Το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Στίβου K20 αποτελεί τον τελευταίο σταθμό στις μεγάλες διοργανώσεις του φετινού καλοκαιριού. Από τις 27 μέχρι και τις 31 Αυγούστου στη Λίμα θα συγκεντρωθούν όλα τα νέα αστέρια του παγκοσμίου κλασικού αθλητισμού. Συνολικά θα λάβουν μέρος 1.700 αθλητές από 134 χώρες και 909 αθλητές και αθλήτριες. Η Ελλάδα θα εκπροσωπηθεί στη διοργάνωση από 19 αθλητές και αθλήτριες, μεταξύ αυτών και ο Παύλος Κρυαράς του Κάμερου.
την προετοιμασία της, η οποία πλέον βρίσκεται στην τελική ευθεία εν ώψη του Ευρωβούλη K20, ξεκινάει την Δευτέρα 26 Αυγούστου. Συνεχίζει η Εθνική Εφήβων, στην αποστολή της οποίας έχει συμπεριληφθεί και ο ταλαντούχος κεντρικός του ομίλου Αθλοπαιδίων ΚΟ, Αλέξανδρος Ιντριζλάρη. Το τρίτο μετάλλιο κατέκτησε ο παγκόσμιος Έλληνας πρωταθλητής Κωνσταντίνος Χάτζη Μανουλής στα 200 μέτρα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα Μάστερ στο Γκέτεμπορκ. Ο 12ης αθλητής αγωνίστηκε μαζί με τους άλλους συναθλητές του σε μια πολύ γρήγορη κούρσα και τερμάτισε πρώτος στην δική του κατηγορία, γνωρίζοντας την αποθέωση από τους φιλάδους που παρευρέθηκαν στο στάδιο. Το τρίτο μετάλλιο κατέκτησε ο παγκόσμιος Έλληνας πρωταθλητής Κωνσταντίνος Χατζημανουήλης στα 200 μέτρα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα Μάστερ στο Γκέτεμπορκ. Ο 12ης αθλητής αγωνίστηκε μαζί με άλλους συναθλητές σε μια πολύ γρήγορη κούρσα και τερμάτισε πρώτος στην κατηγορία του, γνωρίζοντας την αποθέωση από τους φιλάδους που παρευρέθηκαν στο στάδιο. Σε καμία περίπτωση δεν θα εγκατέλειπε τον αγώνα, έχει μάθει να αγωνίζεται μέχρι τέλους και παρότι τον τραυματισμό του κατάφερε να ολοκληρώσει την κούρσα του και να πάρει την πρώτη θέση στην κατηγορία του. Ο Καλύμνου διοργανώνει κολυμβητικούς αγώνες για τα δεκανησιακά σωματεία την Κυριακή 25 Αυγούστου στις 4 στο Δημοτικό Κολυμβητήριο στην Κάλυμνο. Στους αγώνες πέρα από την ομάδα του Πρωτέα θα πάρουν μέρος και ο Ναυτικός Ομίλος ΚΟ, ο Ναυτικός Ομίλος Ρόδου και η Πιγκουίνη Ρόδου. Λογικά, κολύμβηση και καλοκαίρι είναι κάτι αναπόσπαστο. Ακριβώς. Κολύμβηση με την Κάλυμνο επίσης εννοείται δεδομένο. Όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο, μακάρι κάποια στιγμή να είμαστε καλά να ζήσουμε το δούμε. Αρχικά θέλουμε να πούμε ότι σαν σύλλογος είμαστε πολύ χαρούμενοι διότι αυτή η συνάντηση είναι η τέταρτη προσπάθεια για αγώνες στο δεκανησιακό επίπεδο. Έχουν γίνει δύο επίσημοι αγώνες υπό την αιγίδα της Ομοσπονδίας αναγνωρισμένοι κανονικά με τα πάντα όλα. Οι αγώνες αυτοί έγιναν το 21 και το 23. Για τους αγώνες στους συγκεκριμένους που μιλάμε θα γίνουν φέτος είναι η δεύτερη κολυμβητική συνάντηση του δεκανήσου. Η πρώτη έγινε το 19, η δεύτερη θα γίνει φέτος. Στους αγώνες αυτούς να πούμε ότι είναι καλεσμένα όλα τα καλυμνάγια της Καλύμνου. Όποιο παιδί είτε έχει έρθει για διακοπές, είτε κολυμπούσε παλιά, είτε γενικώς έχει την οποιαδήποτε σχέση και εξοικείωση με το νερό, μπορεί να έρθει να επικοινωνήσει μαζί μου σε προσωπικό μήνυμα ή τις ώρες του Πρωτέα που βρίσκομαι εδώ, να έρθει να δηλώσει το ενδιαφέρον του και για να αγωνιστεί. Είναι αγώνες ανοιχτοί σε όλους. Είναι αγώνες χωρίς κανένα αντίτιμο. Δωρεάν θα κολυμπήσουν όλα τα καλυμνάκια. Είναι η μεγαλύτερη δράση που γίνεται στο νησί το καλοκαίρι. Ελπίζουμε, μας έχουν ήδη εκδηλώσει ενδιαφέρον οι εξής σύλλογοι που θα αγωνιστούν εδώ πέρα: η Πιγκουίνη της Ρόδου, ο Ναυτικός Όμιλος ΚΟ, ο Ναυτικός Όμιλος της Ρόδου. Θα έχουμε εκπροσώπηση από το Πανελλήνιο, το Πανελλήνιο Ναυτικό Σύλλογο, με συγχωρείτε, και φυσικά ο Πρωτέας, ο οποίος θα είναι και διοργανωτής σύλλογος. Νομίζω ότι για άλλη μια χρονιά και οι φίλοι και οι συνοδοί τους θα περάσουν όλοι καλά. Κοιτάξτε, μιλάμε για αγώνες οι οποίοι έχουν εγγυημένη επιτυχία. Ο Πρωτέας δεν είναι καινούριο σε μεγάλες διοργανώσεις. Διοργανώνει αγώνες με 120-150 παιδιά από το 19. Οι γονείς οι οποίοι έρχονται είναι κατενθουσιασμένοι. Υπάρχει ταχύτητα, υπάρχει ροή, δεν υπάρχουν καθυστερήσεις. Μέσα σε μία μέρα θα γίνουν αγωνίσματα για παιδιά που θα είναι γεννημένα από το 2016 μέχρι και το 2004. Και 50 και 100 σε όλα τα στυλ. Δεν θα δούμε σπιταλοδρομίες, καθότι αν βλέπουμε σπιταλοδρομίες θα χρειαζόμασταν 2 ημέρες για να ξεχωριστούν τα παιδιά και να τα δώσουν. Ναι. Αυτά τα κρατάμε για του χρόνου, για τους επόμενους αγώνες και ελπίζουμε να ανταποκριθούν πάρα πολύ στο καλεσμά μας, καθώς ο Πρωτέας είναι εδώ και κάνει αγώνες για όλους και πάντα. Και πάμε τώρα στην πρόγνωση του αυριανού καιρού.
Όλες προβλέπεται για αύριο ο καιρός στην περιοχή μας. Οι άνεμοι θα πνέουν δυτική εντάσει ως 4 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 24 έως 31 βαθμούς Κελσίου. Και στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Για περισσότερη ενημέρωση μπορείτε πάντα να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας kostv.gr. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας!